και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού. Μαζί θα δούμε σήμερα ένα καινούριο τραπέζιο, το The Lord of the Rings Fellowship of the Ring, το Trick Taking Card Game. Είναι ένα τραπέζιο συνεργατικό για 1 έως 4 άτομα, παίζει και solo, ναι, και είναι περίπου διάρκειας μικρής 20 λεπτών, άντε βαριά μισής ώρας, άμα τυχόν προκύψει κάποια διαδικασία για σκέψη. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί τα περιεχόμενα του καινούριου επιτραπεζίου συνεργατικού του Άρχοντα Δαχτυλιδιών, το Trick Taking Game του The Fellowship of the Ring. Βλέπουμε ότι το κουτί έχει απίστευτη εικονογράφηση και είναι και γυαλιστερό, έτσι όπως ανάλογα το κουνάς σε σημεία. Ξεκινάμε λοιπόν με το Rulebook. Το παιχνίδι αυτό πιστεύω ότι θα είναι πολύ ιδιαίτερο, γιατί συνδυάζει και το Trick Taking Game, που είναι η συλλογή μπαζών από τους παίχτες, και την ιστορία από το, αν καταλαβαίνω σωστά, από το The Fellowship of the Ring. Οπότε θα ακολουθεί το πρώτο βιβλίο, ένα chapter. Βλέπουμε έχει εδώ τα components, έχει τις κάρτες και εξηγεί τα αντίστοιχα σημεία, τι σημαίνει κάθε μία. Chapter cards που λογικά θα δίνουν την ιστορία για το Fellowship. Δείχνει ένα setup, αρκετά μικρό, εύκολο λογικά να το στήσεις, όπως το βλέπω, δεν έχει πολλά πραγματάκια. Εξηγεί κάποια πράγματα για τις κάρτες και το τι πάει να πει να κάνεις trick taking, τα goals που έχουν ο κάθε παίχτης μέσα στο παιχνίδι και πώς τελειώνει ο γύρος. Απευθείας βλέπω σου λέει να ξεκινήσει με το play chapter 1 now, οπότε ξεκινάς απευθείας με το chapter 1. Έχει κάποιους έξτρα κανόνες, λογικά για ποικιλία είτε πιο μετά είτε και από την αρχή αντίστοιχα. Κάποια σημεία θα τα προχωρήσω, μην κάνω spoiler γιατί είναι τα chapters. Αυτό εδώ μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει κυριολεκτικά τα λόγια του δαχτυλιδιού, από τον Άρχοντα Δαχτυλιδιών. Έχει το verse αυτό από το δαχτυλίδι. Ήδη μου έρχεται εικόνα, δηλαδή από τις ταινίες και το πώς το λέγανε τότε. Αυτό που ήταν ανησυχητικό, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι τόσο, είναι ότι αν τελειώσεις το chapter και τελειώσει και όλα τα chapters, τι γίνεται. Από ό,τι βλέπω εδώ έχει The road goes on forever. Λογικά θα έχει κάποια σημεία τα οποία τα αλλάζεις, αν βάζεις κάποιες άλλες κάρτες και παρόλο που το τελειώνεις έχεις να παίξεις και άλλα chapters ή τα ίδια chapters με διαφορετικές επιλογές. Πάντως αυτό πιστεύω θα δώσει αρκετή ποικιλία, αν ισχύει αυτό έτσι όπως πάει και τελειώσει το chapters. Έχει κανόνες για 2 παίχτες ξεχωριστά και έχει και solo setup. Άρα οι κανόνες των 2 παιχτών δεν είναι αρκετά μεγάλες σε σχέση με άλλα τραπέζια. Εντάξει, και το ίδιο δεν είναι αρκετά μεγάλο. Αν και μου αρέσει αυτό που βλέπω στο κουτί, αλλά θα έρθουμε σε λίγο. Έχει solo setup, άμα θέλει να παίξει κανείς μόνος του, οπότε δίνει και αυτή τη δυνατότητα. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο πιο μέσα τι γίνεται. Βλέπω έχει κάποιο ανοιχτό που αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Να μπορείς να βγάζεις εύκολα κάρτες. Δεν το συναντάω συχνά σε επιτραπέζια. Έχει ήδη σημείο σαν σελίδοδείχτη για να μπορείς να βγάζεις εύκολα τις κάρτες από μέσα χωρίς να παιδεύεσαι. Που αυτές λογικά θα είναι αυτές που ξεκινάνε απευθείας. Θα ανοίξω και αυτά, αλλά πρώτα θα ανοίξουμε να δούμε τι έχει το κουτί. Το φακελάκι, ας πούμε, όχι κουτί. Βλέπω tokens με δαχτυλίδι. Αυτά κάπου θα χρησιμεύουν στο παιχνίδι εσωτερικά. Ίσως υπάρχουν αντίστοιχες κάρτες, υπάρχουν αντίστοιχοι villains που τα χρησιμοποιούν. Πάντως φαίνεται πολύ καλή δουλειά. Είναι κανονικά tokens και έχει και δεύτερη πλευρά. Αυτό ίσως έχει να κάνει κάτι με τους κανόνες. Πότε ενεργοποιείται, είναι ανενεργό και ενεργοποιείται και καταλαβαίνουν το δαχτυλίδι ότι είναι ενεργό. Μ' αρέσει αυτή η λεπτομέρεια. Αυτά τα tokens λογικά είναι κάποιος παίκτης το χειρίζεται ή κάτι γίνεται μέσα στο παιχνίδι. Θα ανοίξω για το τωρινό. Έχει βέβαια λίγο, είναι πιο εύκολο από το Cthulhu να τα ανοίξεις. Αλλά βλέπουμε εδώ το chapter 1. Εξηγεί λίγο τι γίνεται στο chapter 1. Ίσως έχει ένα μικρό story. Βλέπουμε τους χαρακτήρες. Έχουμε τον Frodo, τον Bilbo, τον Gandalf, τον Pippin. Καθένας από αυτούς βλέπω ότι αναφέρει μάλλον κάποιο quest που έχει αντίστοιχο. Π.χ. ο Pippin λέει win the fewest tricks or tie for the fewest tricks.
Exchange with Frodo, Sam and Mary. Or Mary. Ενδιαφέρον. Κάθε ένας από αυτούς δηλαδή θα έχει κάποιο συγκεκριμένο quest στο trick-taking game. Δηλαδή τα trick-taking games γενικότερα, όπως το Wizard, όλα αυτά τα τύπου παίρνεις αριθμό μπαζών, συνήθως παίζεις για σένα, δεν παίζεις συνεργατικά. Άρα θα είναι πολύ ενδιαφέρον να δω πώς θα προκύψει η συνεργασία μεταξύ παιχτών και φαντάζομαι χωρίς να μιλάνε κιόλας για το τι έχουν ή τι θέλουν για να μπορέσουν να πάρουν τις μπάζες που θέλουν. Τι έχει ο Φρόντο, για παράδειγμα, ο Φρόντο λέγεται Ring Bearer. Έχει αυτό το σημείο που είδαμε μέσα με το 1,102, κάποια σημεία που είδαμε στους κανόνες, που λέει ότι επεκτείνεται παραπέρα ακόμη και τελειώσει η ιστορία. Εδώ βλέπουμε τις κάρτες, υπάρχουν από το 1 έως το 8, ναι, από το 1 έως το 8 σε ειδικότητες, σε Hill, Mountain, αυτά θα είναι τα types των καρτών. Έχει Shadow που δείχνει τη Mordor με το Villain, είναι απίστευτο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και έχει και το Forest, πάλι και αυτό μέχρι 8. Έχουμε όμως τις κάρτες με τα δαχτυλίδια που πάνε μέχρι 5, άρα κάποιο νόημα θα έχουν, είναι ίσως μπαλαντέρ. Αυτές βλέπω είναι διαφορετικές, αυτή εδώ έχει κείμενο, είναι το one... Ωραίο, είναι το one ring, you may choose to win this trick. Έχει μια έξτρα ειδικότητα σε σχέση με τα υπόλοιπα. Υποθέτω ότι θα είναι κάποια μπαλαντέρ αυτά, κάποιες κάρτες που χρησιμοποιούνται ως μπαλαντέρ. Και έχει και κάποια references καρτών για τους παίχτες και για το 2-player game, πώς παίζεται. Έχει πολύ καλή δομή, σαν επιτραπέζιο. Με εντριγκάρει το γεγονός ότι είναι συνεργατικό και προσπαθείς να κερδίσεις μπάζες, όπως δουλεύουν. Πάμε να δούμε λίγο και αυτά. Δεν θα τα ανοίξω, θα ανοίξω μόνο να δω τι έχουν. Έχουν κάτι έξτρα ή κάποιες κάρτες. Βλέπω εδώ part 1, part 2 και λέει keep it secret, keep it safe. No admittance except on party business. Λέει συγκεκριμένα πότε θα πας εδώ, μετά το chapter 1, μετά το chapter 12. Άρα είναι η συνέχεια λογικά. Το οποίο ανοίγει σαν κουτί και έχει και αυτό αντίστοιχα, ό,τι έχουν και τα υπόλοιπα. Έχουν αυτό το σελιδοδείχτη που μπορείς να βγάλεις εύκολα τα σημεία. Βλέπουμε εδώ ξεκινάει με το chapter 2 και το chapter 3 αντίστοιχα. Θα έχει λογικά κάποιες έξτρα κάρτες, κάποια άλλα σημεία, μπορεί να είναι κάρτες ανά chapter. Προς το παρόν δεν θα τις ανοίξω γιατί δεν θέλω να γίνει κάποιο spoiler για τη συνέχεια του παιχνιδιού και σε περίπτωση που θέλει να το πάρει κάποιος. Θα το δούμε πιο αναλυτικά σε ένα how to play βίντεο σε επόμενη φάση. Είδαμε λοιπόν μια σύντομη παρουσίαση του συγκεκριμένου επιτραπεζίου, του trick-taking game του Lord of the Rings. Ανυπομονώ πάρα πολύ να δω πώς συνεργάζονται και πώς υπάρχει αυτός ο μηχανισμός συλλογής μπαζών από τους παίχτες, έχοντας ο καθένας παίχτης κάποιο quest. Μ' άρεσε πάρα πολύ η εικονογράφηση που έχουν οι κάρτες, είναι ιδιαίτερη εικονογράφηση, δεν τη βλέπεις συχνά σε επιτραπέζια, τέτοιου τύπου τουλάχιστον. Είναι λίγο πιο cartoonish οι υπόλοιπες, αλλά έχει λίγο μια ιδιαιτερότητα πάνω και φαίνεται, διακρίνεται. Το κουτί μου αρέσει πάρα πολύ, αυτό το ιδιαίτερα γυαλιστερό, έτσι, μου αρέσει πάρα πολύ το πώς φαίνεται. Περιμένω λοιπόν να δω πώς χειρίζονται όλοι οι μηχανισμοί, όλοι οι κάρτες και ο κάθε παίκτης ξεχωριστά τα αντίστοιχα quest.